Στο σημερινό βίντεο επανερχόμαστε στο θέμα με τα σχολικά βιβλία των άλλων χωρών. Αφού ολοκληρώσαμε τις γειτονικές μας χώρες, είδα στα σχόλια ότι το ενδιαφέρον σας για τις χώρες οι οποίες αποτέλεσαν μέρη της αυτοκρατορίας του Μεγάλου Αλεξάνδρου ήταν τρομερά μεγάλο. Έτσι, έχοντας ήδη εξετάσει τα βιβλία του Ιράν, την πρώτη χώρα που μας έρχεται στο μυαλό όταν σκεφτόμαστε το Μέγα Αλέξανδρο, σήμερα θα δούμε την αμέσως επόμενη. Μιλάμε φυσικά για την Ινδία, μια μακρινή χώρα μεν, με πλούσιο όμως πολιτισμό και πληθυσμό εξαιρετικά μεγάλο. Αυτά που θα σας δείξω σήμερα λοιπόν, εκτός από τουλάχιστον πολύ εντυπωσιακά όπως θα διαπιστώσετε, σκεφτείτε ότι είναι πληροφορίες που λαμβάνουν πολλά εκατομμύρια νεαρών μαθητών. Δεν θα ξαναπώ σήμερα σε πόσο καιρό και με τι τρόπους βρέθηκαν στα χέρια μου τα σχολικά βιβλία της Ινδίας για να μην γίνομαι γραφικός, θα πω μόνο ότι οι συμπαθέστατοι γενικά Ινδοί φίλοι με τους οποίους χρειάστηκε να μιλήσω ήταν άψογοι στη συνεργασία μας, πάντα διαθέσιμοι για έξτρα ερωτήσεις και πληροφορίες, απλώς έδειξαν μια σημαντική συμπάθεια θα έλεγα προς το νόμισμα που χρησιμοποιούμε στην Ευρώπη. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, δεν είμαστε και κρίση, άρα θα εξετάσουμε μόνο τα βιβλία του αντίστοιχου γυμνασίου και λυκείου της Ινδίας. Οπότε, αφού πια τα καταφέραμε, αν τυχόν οι Ινδοί φίλοι παρακολουθούν το βίντεο να τους πω σε καλή μεριά και εμείς πάμε να μπούμε αμέσως στο θέμα. Θα ξεκινήσουμε από το βιβλίο της αντίστοιχης πρώτης γυμνασίου, όπου περιγράφονται μεταξύ άλλων και τα αρχαία χρόνια στην περιοχή. Όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά, οι Βέδες είναι οι αρχαιότερες γραφές που σχετίζονται με τον Ινδουισμό και έδωσαν το όνομά τους στο μεγάλο βεδικό πολιτισμό που αναπτύχθηκε στην Ινδία από το 2000 έως το 500 π.Χ. Τα κατορθώματα αυτού του πολιτισμού, όπως η αστρονομία, τα μαθηματικά, οι καλλιέργειες, η ζωγραφική και άλλα, διαδόθηκαν σε μεγάλη έκταση στην Ανατολή από τους Πέρσες και στη Δύση μεταφέρθηκε στους Έλληνες και από αυτούς στους Ρωμαίους. Λίγο παρακάτω βρίσκουμε ένα επιμέρους κείμενο που ασχολείται με το όνομα της Ινδίας. Εδώ να σας πω ότι οι Ινδοί όταν μιλούν Χίντι και αναφέρονται στη χώρα τους χρησιμοποιούν τον όρο Μπχαράτ, ενώ τη λέξη Ίνδια όταν μιλάνε με ξένους. Αυτό ακριβώς περιγράφεται στο επιμέρους κείμενο που σας είπα. Αναφέρεται συγκεκριμένα ότι η αγγλική λέξη προέρχεται από την αρχαία ελληνική γλώσσα. Όπως γράφει ο ιστορικός Ηρόδοτος, ο Έλληνας Σκύλαξ ο Καριανδεύς στάλθηκε από τον Πέρση βασιλιά Δαρείο να εξερευνήσει περιοχές στον Ινδοποταμό. Εκεί άκουσε το όνομα της περιοχής που στα σανσκριτικά ήταν Σίντου να λέγεται στα αρχαία περσικά Χίντου. Έτσι το μετέτρεψε στα ελληνικά και πήρε τη μορφή που βλέπουμε σήμερα. Παρακάτω στο ίδιο βιβλίο δεν βρίσκουμε άλλη αναφορά εκτός από ένα κείμενο που παραδίδεται ως πηγή στο τέλος του βιβλίου που αμφιβάλλω αν διδάσκεται βέβαια, το οποίο αναφέρεται στον πλούτο και τον πολιτισμό της αρχαίας Ινδίας και λέει σε ένα σημείο το εξής: όλοι οι λαοί σε κάθε άκρη του κόσμου θα μπόθηκαν από την ομορφιά και την λάμψη των αρχαίων έργων τέχνης, από την Κίνα και την Αίγυπτο ως τη Μεσοποταμία και την Ελλάδα. Ο Ηρόδοτος έλεγε όπως του μεταφέρθηκε από άλλους ότι στην Ινδία ζουν μεγάλα μυρμήγκια, λίγο μικρότερα από τα σκυλιά αλλά μεγαλύτερα από τις αλεπούδες. Αυτά τα μυρμήγκια κατασκευάζουν τις φωλιές τους υπόγεια και η άμμος την οποία πετούν έξω είναι γεμάτη από χρυσό, την οποία μαζεύουν οι Ινδοί κάθε μεσημέρι. Στη συνέχεια θα προχωρήσουμε ταυτόχρονα με τα βιβλία της αντίστοιχης Δευτέρας Γυμνασίου και της Τρίτης Λυκείου, στα οποία μετά από μια τρισέλιδη εντελώς συνοπτική παρουσίαση της αρχαίας Ελλάδας περιλαμβάνεται και το θέμα που είμαι σίγουρος ότι όλοι περιμένετε να ακούσετε, και εννοώ την αυτοκρατορία του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Στο βιβλίο της Δευτέρας Γυμνασίου και στο κεφάλαιο με τίτλο «Ο βασιλιάς Πόρος του Παντζάμπ» αναφέρεται ότι η εισβολή του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην Ινδία ξεκίνησε το 326 π.Χ. όταν ένας στρατός από Μακεδόνες, Έλληνες και Πέρσες επιτέθηκε ενάντια στο στρατό του βασιλιά Πόρου του Ινδικού βασιλείου Παουραβά στις όχθες του ποταμού Ιδάσπη. Από εκεί αποχώρησε ο Αλέξανδρος και ο Πόρος έγινε ο κυβερνήτης της περιοχής του Ινδού ποταμού. Ενώ στο βιβλίο της Τρίτης Λυκείου, σε ένα κεφάλαιο για το ίδιο θέμα και στο υποκεφάλαιο με τίτλο «Η μάχη του Ιδάσπη» αναφέρεται ότι, σε αντίθεση με την άποψη που κυριαρχεί στη Δύση ότι ο Αλέξανδρος πέτυχε τη νίκη, κάτι τέτοιο δεν μπορεί να επιβεβαιωθεί. Αντίθετα, φαίνεται πως έπειτα από πολύ σκληρή μάχη, στην οποία κινδύνευσε και ο ίδιος ο Αλέξανδρος από ένα βέλος που δέχτηκε στο στήθος, ο ελληνοπερσικός στρατός κατέκτησε μόνο ορισμένα χωριά, ενώ ο Πόρος πέτυχε μια επίπονη νίκη. Κάτω από αυτό το κείμενο παρατίθενται και μερικά επιχειρήματα για να το υποστηρίξουν. Εδώ θα ήθελα να δώσετε λίγη προσοχή.
Αναγράφεται χαρακτηριστικά ότι ο στρατός του Αλέξανδρου αμέσως μετά τη μάχη ζήτησε τη λήξη του πολέμου και έφυγε από την περιοχή συνεχίζοντας πολέμους και πολιορκίες σε άλλα σημεία, πράγμα που αναιρεί το επιχείρημα ότι έφυγαν επειδή είχαν κουραστεί. Επιπλέον, η βιαιότητα του Αλέξανδρου είναι γνωστή σε όλους, έχοντας κυνηγήσει και σκοτώσει όλους τους αντιπάλους του και μεγάλο μέρος των κατοίκων στις εκστρατείες. Γιατί εφόσον είχε νικήσει στη μάχη ο Πόρος να ήταν ο μόνος που άφησε ζωντανό και μάλιστα έχρισε και βασιλιά? Ακόμη, αρχαίοι Έλληνες ιστορικοί παρουσιάζουν τον Πόρο ως πολύ ψηλό και επιβλητικό άντρα και οι Έλληνες, όπως έκαναν και με τους Πέρσες, δεν συνήθιζαν να εγκομιάζουν τους αντιπάλους που έχουν νικήσει. Στην επόμενη παράγραφο δίνεται και ένα επιχείρημα στο γιατί η επικρατούσα ιστορική άποψη είναι ότι τελικά ο νικητής αυτής της μάχης ήταν ο Αλέξανδρος. Όπως αναφέρεται, είναι γνωστό ότι ο ευρωπαϊκός πολιτισμός δημιουργήθηκε στηριγμένος στην αρχαία Ελλάδα. Οι Βρετανοί αποικιοκράτες, ασκώντας την εξουσία στην Ινδία, θέλησαν να προάγουν τα συμφέροντά τους καλλιεργώντας την εικόνα της δυνατής Δύσης και έτσι κατέστρεψαν στις διάφορες βιβλιοθήκες και πολλά αρχαία κείμενα που έδιναν περισσότερες πληροφορίες γύρω από αυτήν τη μάχη. Η αλήθεια από τότε έμεινε μόνο στην προφορική παράδοση των κατοίκων της περιοχής. Παρακάτω, σε κείμενα πηγών για το θέμα ξανά, βρίσκουμε και στίχους μερικών παραδοσιακών τραγουδιών με κάπως σκληρούς χαρακτηρισμούς για τον Αλέξανδρο, όπου ο συγγραφέας λέει πως δεν υπάρχει καμία αναφορά πουθενά στην Ινδική ιστοριογραφία για τον Αλέξανδρο. Όλες οι πληροφορίες αντλούνται από τη Δύση χωρίς να λαμβάνεται καθόλου υπόψη η παραδοσιακή Ινδική αντίληψη που μεταφέρθηκε από γενιά σε γενιά. Στα επόμενα βιβλία του γυμνασίου δεν βρίσκουμε καμία αναφορά άξια λόγου, καθώς η αφήγηση προχωράει στα νεότερα χρόνια και η χώρα μας απουσιάζει πλήρως. Στο βιβλίο της αντίστοιχης πρώτης λυκείου όμως, όπου ιστορείται και η περίοδος των ελληνιστικών χρόνων, υπάρχει ένα κεφάλαιο που μιλάει για την Ινδική επιρροή στον κόσμο. Εκεί αναφέρεται συγκεκριμένα ότι ο Έλληνας εξερευνητής της ελληνιστικής περίοδου Μεγασθένης ήταν ο πρέσβης του Σέλευκου στην Ινδία. Στο έργο του «Ινδικά» έγραψε την ιστορία των Ινδών και τον πολιτισμό τους μεταφέροντας γνώση αιώνων στην Ευρώπη. Ο Μεγασθένης αναφέρει επίσης ότι ο θεός Διόνυσος και ο Ηρακλής, δύο σπουδαία πρόσωπα στην ελληνική μυθολογία, έφτασαν στην Ινδία και επιπλέον στο επικό ποίημα Διονυσιακά αναφέρεται στην αποστολή του θεού Διόνυσου στην Ινδία. Αυτό αποδεικνύει το μεγάλο βαθμό επιρροής. Λίγα κεφάλαια πιο κάτω περιγράφεται και η αυτοκρατορία των Μαουρία, που ήταν η πρώτη μεγάλη αρχαία Ινδική αυτοκρατορία και αναφέρεται ότι ελληνικά στρατεύματα φαίνεται να έχουν βοηθήσει στην ανατροπή της δυναστείας των Νάντα και στην ίδρυση της αυτοκρατορίας των Μαουρία, αλλά αργότερα οι δύο στρατοί πολέμησαν μεταξύ τους. Στο τέλος όμως, ο Σέλευκος και ο Τσαντραγκούπτα έκαναν συμμαχία. Ο Σέλευκος του έδωσε την κόρη του σε γάμο, παραχώρησε τα εδάφη της Αραχωσίας, το Χεράτ, την Καμπούλ και την Μακρανία και έλαβε πίσω 500 πολεμικούς ελέφαντες. Για όλα τα υπόλοιπα χρόνια της ιστορίας τώρα, σε όλα τα βιβλία ιστορίας δεν βρίσκει κανείς πουθενά ούτε το όνομα της χώρας μας. Η περιγραφή περιορίζεται σε θέματα κατά βάση Ινδικά και γενικά περισσότερο σε όσα αφορούν την Ανατολή. Φυσικά δεν περιμέναμε κάτι διαφορετικό, δεδομένου ότι και στα ελληνικά βιβλία δεν θυμάμαι να υπάρχει οποιαδήποτε αναφορά στην Ινδία. Κάπως έτσι σιγά σιγά φτάνουμε στο τέλος και του σημερινού μας βίντεο. Ελπίζω να το βρήκατε κι εσείς ενδιαφέρον και να σας θυμίσω ότι ανάλογα ενδιαφέροντα θέματα μπορείτε να βρίσκετε και στην ιστοσελίδα που έχουμε φτιάξει. Επίσης, όποιος θέλει να έχουμε και μια πιο άμεση επικοινωνία, εμένα μου αρέσει πολύ, μπορεί να μας ακολουθήσει και στα social media. Αυτά για σήμερα, σας χαιρετώ και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.